Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint. Από εδώ θα κάνουμε μια προσπάθεια να προσεγγίσουμε με ωφέλιμο και ουσιαστικό τρόπο τα διεθνή γεγονότα, με τη βοήθεια και τη συνεργασία του ΕΛΙΣΜΕ, του Ελληνικού Ινστιτούτου Στρατηγικών Μελετών. Πάμε στο σημείο αυτό να δούμε το εισαγωγικό μας κλιπ με τα σημερινά θέματα. Ο πλανήτης μας βιώνει μια ταραχώδη περίοδο που ίσως δεν αναλογιζόμαστε λόγω της καθημερινότητάς μας. Καθορίζει όμως τη ζωή μας. Θερμά μέτωπα σε όλη την Ιφίλιο αλλάζουν με ραγδαίες ταχύτητες στον γεωπολιτικό χάρτη. Ουκρανία, Γάζα, Λίβανος, Ιεμένη, Συρία, Νότια Συνική Θάλασσα, λίγες από τις τοποθεσίες που η ειρήνη και η ανθρώπινη ζωή δοκιμάζονται σήμερα σύμφωνα με το χάρτη του Council of Foreign Affairs. Η συνοχή του Παγκόσμιου Βορρά κλειδονίζεται την ώρα που ο Παγκόσμιος Νότος παρατάσσει τις δυνάμεις του. Έχει η γεωπολιτική να προτείνει λύση προς όφελος της ανθρωπότητας? Ας δούμε τι έχει να συνεισφέρει το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε την τιμή να υποδεχόμαστε τον αντιστράτηγο αναποστρατεία και πρόεδρο του ΕΛΙΣΜΕ, κύριο Ιωάννη Μπαλτζόη, ο οποίος εκτός από την προφανή πολυετή εμπειρία του στα θέματα άμυνας και ασφάλειας, είναι εδώ και με την ακαδημαϊκή του ιδιότητα στα πεδία της γεωπολιτικής, της διεθνούς ασφάλειας και της άμυνας. Κύριε Μπαλτζόη, ευχαριστούμε που είστε εδώ, ευχαριστούμε που είστε μαζί μας και καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πολύ, με τιμά η πρόσκλησή σας και ευχαριστώ για την προβολή που κάνατε στο Γενικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών, όπου προσπαθούμε να αρθρώσουμε ένα εθνικό λόγο, μια αλήθεια, ώστε να καταλάβει ο περισσότερος κόσμος για τι πράγμα μιλάμε και για τι πράγμα ενδιαφερόμαστε. Θα θέλαμε να μας πείτε εισαγωγικά τα βασικά, με απλά λόγια, με δύο λόγια. Τι είναι το ΕΛΙΣΜΕ επί της ουσίας, ποια είναι τα μέλη του, ποιος είναι ο σκοπός του, ποιοι είναι οι τρόποι που αξιοποιεί και πώς μπορεί να ωφελήσει την κοινωνία? Το ΕΛΙΣΜΕ είναι ένας οργανισμός, ένα Ινστιτούτο, το οποίο δεν έχει κερδοσκοπικό χαρακτήρα και επιβιώνει από τις συνδρομές των μελών του. Τα μέλη του Ινστιτούτου είναι όλων των ειδών επαγγέλματα και ανθρώπους, οι οποίοι το μόνο χαρακτηριστικό που πρέπει να έχουν να είναι Έλληνες και να μην είναι καταδικασμένοι για κάποιο αδίκημα. Τα μέλη του ΔΣ αποτελούνται από αυτή τη στιγμή από αποστράτους αξιωματικούς και των τριών κλάδων των ενόπλων δυνάμεων, πρώην πρέσβεις, καθηγητές πανεπιστημίου και ούτω καθεξής. Όπως και όλα τα μέλη μας, δηλαδή έχουμε όλων των ειδών τις κατηγορίες των ανθρώπων, οι οποίοι έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό, την αγάπη προς την πατρίδα. Και αυτό προσπαθούμε να το εκφράσουμε, να εκφέρουμε αυτόν τον λόγο, τον πατριωτικό, τον σωστό, τον αληθινό, προς όλη την ελληνική κοινωνία, με σκοπό αφενός με να τους ενημερώσουμε, αφετέρου δε θα προσπαθήσουμε να βρούμε ευήκοότητα στις εκάστοτε κυβερνήσεις της πατρίδος, ώστε αν μπορέσουμε κι εμείς να συνδράμουμε και να βοηθήσουμε στη λήψη σωστών και αποφάσεων που θα βελτιώσουν την κατάσταση στην εξωτερική πολιτική, στις γεωπολιτικές εξελίξεις και γενικά στις γεωστρατηγικές επιδιώξεις της πατρίδος. Ακριβώς αυτά τα θέματα που μόλις αναφέρατε, δηλαδή τα θέματα γεωπολιτικής, άμυνας, διεθνών σχέσεων, για πάρα πολλούς ανθρώπους θεωρούνται δυσνόητα, διατυπωμένα περίπλοκα, πράγματα που δεν τους αφορούν ή που δεν επηρεάζουν την καθημερινότητά τους. Πιστεύετε ότι είναι έτσι? Είναι όντως αυτό ορθό? Δηλαδή αυτά τα πράγματα αφορούν λίγους ειδικούς ή είναι κάτι που θα πρέπει να απασχολεί όλους τους πολίτες και ειδικά τους νέους πολίτες? Τι κίνητρο έχετε να τους δώσετε? Ναι, το κίνητρο που έχουμε να τους δώσουμε είναι να καταλάβουν ποια είναι τα πραγματικά προβλήματα. Ξέρετε, οι γεωπολιτικές εξελίξεις που συμβαίνουν γύρω μας δεν επηρεάζουν μόνο την πολιτική, αλλά επηρεάζουν τους ίδιους ανθρώπους. Δηλαδή, αν συμβεί κάτι, αν ομιγέννητο ένας πόλεμος, επηρεάζει τους πάντες. Αν συμβούν κάποιες γεωπολιτικές εξελίξεις, όπως είναι στην Ουκρανία, δεν επηρεάσανε το εισόδημά μας, το οποίο πραγματικά ή την αγοραστική δύναμη που έχουμε λόγω της αύξησης των προϊόντων. Θέλω να πω ότι όλες αυτές οι γεωπολιτικές καταστάσεις, εξελίξεις και όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας επηρεάζουν άμεσα τη ζωή των ανθρώπων. Γι' αυτό λοιπόν διαπιστώνουμε ότι ακόμα και οι απλοί άνθρωποι το αντιλαμβάνονται και αυτό σας το επιβεβαιώνω, ότι κάθε χρόνο έχουμε εθελουσίως, χωρίς να πούμε σε κανέναν, έρχεται κόσμος που ακούει το λόγο μας, καταλαβαίνει την προσπάθειά μας και εγγράφεται ως μέλος του Ινστιτούτου, καταβάλλοντας ένα μικρό ετήσιο τίμημα. Και πραγματικά χαιρόμαστε γι' αυτό, διότι αυξανόμαστε, ο κόσμος έξω μας σταματάει, μας μιλάει,
και μας λέει να συνεχίσουμε. Και εμείς προσπαθούμε να κάνουμε αυτό που μας λέει, να συνεχίσουμε. Να σας κάνω και μία προβοκατόρικη ερώτηση, γιατί την έχω ακούσει. Και αυτό γίνεται, το ρωτάω και με αφορμή την έρευνα της ΚΑΠΑ Research τον προηγούμενο μήνα, που σύμφωνα με την οποία ο θεσμός που χαίρει της μεγαλύτερης εμπιστοσύνης των Ελλήνων είναι ο στρατός. Και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι πολλά από τα μέλη και του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΛΙΣΜΕ έχουν υπηρετήσει ως ανώτατη στρατιωτική, ανώτατη αξιωματική των ενόπλων δυνάμεων. Και προφανώς καταλαβαίνουμε ότι έχουν αρκετή εμπειρία στην ασφάλεια. Είναι όμως οι κατάλληλοι άνθρωποι να μιλάνε για ειρήνη? Είναι οι άνθρωποι που μπορούν να εργαστούν για να συνδυαστικά να έχουμε πρόοδο, ειρήνη και ασφάλεια στη χώρα μας? Μα ο παράγων ειρήνη περνάει μόνο μέσα από τις ένοπλες δυνάμεις. Δηλαδή οι ένοπλες δυνάμεις δεν είναι για να τις έχουμε και να τις καμαρώνουμε στις παρελάσεις, είναι για το σκοπό το οποίο υπάρχει, δηλαδή για την άμυνα και την ασφάλεια της πατρίδας. Αυτό ορίζει και το Σύνταγμα της Ελλάδος. Άρα λοιπόν οι ένοπλες δυνάμεις επιτελούν αυτό το σκοπό, δηλαδή είναι υπεύθυνοι για την προστασία της άμυνας και της ασφάλειας της πατρίδος, και αυτό γίνεται με αυτό το οποίο λέμε στη γεωπολιτική, με την αποτροπή του πολέμου. Δηλαδή όταν ο άλλος γνωρίζει ότι το τίμιο που θα λάβει από μια επιθετική ενέργεια εναντίον της Ελλάδος και οποιασδήποτε χώρας, το όφελος που θα λάβει θα είναι πολύ μικρότερο από τη ζημία που θα υποστεί, δεν κάνει πόλεμο. Αυτό είναι αποτροπή. Και αυτό το επιτυχάνουμε με τις ένοπλες δυνάμεις. Πάμε τώρα σε αυτό το σημείο σε πιο γεωπολιτικά θέματα. Δεν ξέρω αν έχουμε συνειδητοποιήσει, πόσος κόσμος το συνειδητοποιεί και πόσο συχνά το αναλογιζόμαστε, αλλά μέσα σε λίγους μήνες ο κόσμος μας έχει ίσως αλλάξει όσο δεν έχει αλλάξει μέσα σε ολόκληρες δεκαετίες. Και συγκεκριμένα αυτή τη στιγμή, θερμά μέτωπα σε όλο τον κόσμο, από την Νότια Συνική θάλασσα μέχρι και την Καραϊβική, που κάποια μας απασχολούν άμεσα, κάποια έμεσα, υπάρχουν ταυτόχρονα και ζωές χάνονται. Θα θέλετε να μας πείτε από αυτά όλα τα μέτωπα ποια είναι αυτά που μας αφορούν περισσότερο και γιατί? Καταρχήν, πόλεμος πατήρ πάντων, όπως έλεγε και ο Ηράκλειτος. Όλα ξεκινάνε από τον πόλεμο. Ακόμα και οι επιστήμες από τον πόλεμο. Όλες οι μεγαλύτερες εφευρέσεις που χρησιμοποιούμε στην ειρήνη ξεκινήσανε μέσα από τον πόλεμο. Θα μου πείτε, αυτό σημαίνει ότι είναι αναγκαίος? Όχι. Είναι μέσα στη φύση του ανθρώπου. Άμα δούμε την ιστορία, πάντα υπήρχε κάποιος πόλεμος. Και είναι αυτός ο οποίος αλλάζει τα πάντα και δημιουργεί τις νέες εξελίξεις. Αυτή τη στιγμή, πολύ σωστά αναφέρατε, έχουμε πόλεμο σε πολλά σημεία του πλανήτη. Αυτή τη στιγμή θα έλεγα ότι οι κυριότεροι πόλεμοι και ίσως οι πιο επικίνδυνοι είναι σε δύο μέρη που είναι στην αυλή μας, στη γειτονιά μας. Ο πόλεμος στην Ουκρανία και ο πόλεμος στη Γάζα. Ή θα έλεγα και στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής. Γιατί βλέπουμε ότι τόσο από τη Γάζα, έχουμε και στον βορρά στο Λίβανο, έχουμε και στην Ερυθρά θάλασσα, όπου εκεί επηρεάζεται πολύ το εμπόριο, και αυτό θα το δούμε στις τσέπες μας σε λίγο καιρό, διότι τα πλοία αναγκάζονται να κάνουν τον περίπλου της Αφρικής. Άρα λοιπόν ο πόλεμος στην περιοχή μας, οι πόλεμοι στην περιοχή μας, αυτοί οι δύο είναι που επηρεάζουν περισσότερο, και μάλιστα ο ένας εξ αυτών, ιδίως ο πόλεμος στο βορρά, στην Ουκρανία, υπάρχει περίπτωση, και απέφχομαι να συμβεί αυτό, να εξελιχθεί σε μεγαλύτερη σύγκρουση, παγκόσμια σύγκρουση. Γιατί υποστηρίζετε κάτι τέτοιο? Ενώ στον πόλεμο στη Γάζα βλέπουμε προσπάθειες για την ειρήνευση, συνεχώς ακούμε, και από προσπάθειες και από την Αμερική και από την Ευρώπη κλπ. Στον πόλεμο στην Ουκρανία βλέπουμε προσπάθειες για τη συνέχιση του πολέμου. Βλέπουμε λοιπόν την ενίσχυση της μιας πλευράς από τον δυτικό κόσμο, από τη Δύση, από τη συλλογική Δύση όπως λέγεται, ΝΑΤΟ και ούτω καθεξής, με χορήγηση οπλικών συστημάτων, πυρομαχικών κλπ. Σε μια χώρα, σε έναν λαό, ο οποίος σε καθημερινή βάση αποδεκατίζεται. Μια χώρα διαλύεται και όπως φαίνεται η προοπτική αυτή όχι μόνο δεν οφείλει, αντιθέτως καταστρέφει την πραγματικότητα. Ακούμε δηλαδή τον πρώην Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, τον κύριο Στόλτεμπεργκ, να λέει ότι θα επιτύχουμε την ειρήνη δια του μεγαλύτερου εξοπλισμού της Ουκρανίας. Μια παράλογη κατάσταση. Και μάλιστα ακούσαμε και τον πρόεδρο Τραμπ, τον πρώην πρόεδρο Τραμπ, να λέει ότι η Ρωσία δεν μπορεί να ιτηθεί. Εγώ θα συμφωνήσω με αυτή την άποψη. Η Ρωσία στα 1000 χρόνια της ιστορίας της δεν έχει ιτηθεί. 5 εισβολές έχουν γίνει και απέκρουσε και τις 5, από τη Δύση εννοώ, δυτικά. Οι δύο τελευταίες χαρακτηριστικές περιπτώσεις, η εισβολή του Ναπολέοντα, ο οποίος έφτασε μέχρι τη Μόσχα, ξεκίνησε με 600.000 άντρες και επέστρεψε με 60.000, όπως και
και η εισβολή των Ναζί στη Ρωσία που κατέληξε στην καθολική ήττα της Γερμανίας και μάλιστα ο κόκκινος στρατός ήταν πρώτος που μπήκε στο Βερολίνο και ύψωσε την τη σοβιετική σημαία, την κόκκινη σημαία στη Bundestag, στη Γερμανική Βουλή. Άρα λοιπόν πώς μπορεί μια χώρα όπως είναι η Ουκρανία, όσες συστήματα και να τις δώσεις, να νικήσει μια χώρα η οποία είναι απέραντη? Και όταν λέμε απέραντη, εννοούμε απέραντη. Υπάρχει ένα εξαιρετικό βιβλίο ενός Βρετανού δημοσιογράφου και συγγραφέα που λέγεται Tim Marshall, που λέει «Η δύναμη της γεωγραφίας και αιχμάλωτη της γεωγραφίας». Και αναφερόμενο στη Ρωσία χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη απέραντη. Και λέει δεν μπορεί να είναι απέραντη η χώρα, δεν μπορεί να ιτηθεί. Γιατί δεν μπορεί να ιτηθεί? Γιατί έχει απέραντο στρατηγικό βάθος. Υποχωρεί, όπως έκανε με την εισβολή του Μέγα Ναπολέοντα, υποχωρεί μέχρι που έρχεται ένας παράγων που δεν τον υπολογίζουμε στη Δύση, το στρατηγικό χειμώνα όπως λέγεται, και αποδεκατίζει τις δυνάμεις που μπαίνουν μέσα. Και εν συνεχεία έρχονται οι Ρώσοι και κερδίζουν. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία είναι ένας πόλεμος ο οποίος έχει καταδικάσει την ίδια την Ουκρανία ως proxy power της Δύσης σε καταστροφή. Ήδη έχουμε εκατοντάδες χιλιάδες νεκρούς, μια χώρα παντελώς κατεστραμμένη, μια χώρα η οποία έχει ξεπουλήσει όλη την πλούσια γη, την καλλιεργήσιμη γη στις μεγάλες αμερικανικές εταιρείες, μια χώρα η οποία δεν έχει νεαρό ανθρώπινο δυναμικό ακόμη διότι είναι στον πόλεμο, μια χώρα που έχει το χαμηλότερο ποσοστό γεννητικότητας σε όλο τον κόσμο, 0,7, διότι οι άντρες είναι στον πόλεμο. Λοιπόν, και δυστυχώς αντί να παροτρύνουν από την αρχή, γιατί είχε επιτευχθεί μια συμφωνία το Μάρτιο του 2022 όταν άρχισε ο πόλεμος, ένα μήνα μετά, Μάρτιο με Απρίλιο, 1,5 μήνα μετά την έναρξη του πολέμου, μια συμφωνία που μονογράφησαν οι Ρώσοι, εντούτοις έχουμε 2,5 χρόνια και ακόμα δεν φαίνεται προοπτική να τελειώσει αυτός ο πόλεμος. Συνεπώς θα μπορούσατε να μας πείτε, εφόσον σίγουρα δεν ωφελείται η Ουκρανία, η Ρωσία εμέσως για ποιο λόγο, ποιος ωφελείται και συνεχίζει αυτός ο πόλεμος? Πολύ σωστό το ερώτημα. Ξέρετε, ο Ρωμαίος δικαστής Κάσιος, όταν είχε μια δύσκολη υπόθεση, ξεκινούσε με αυτό το ερώτημα. Κούι μπόνο, ποιος ωφελείται από αυτό? Άρα λοιπόν, παίρνω την πάσα από το ερώτημά σας, ποιος ωφελείται? Σαφώς ευνοείται από τη στιγμή η Ρωσία, η οποία έχει κερδίσει το 23% του εδάφους της Ουκρανίας. Πρώτον, το οποίο από ό,τι φαίνεται από την ιστορία δείχνει ότι ό,τι κερδίζεται με αίμα στον πόλεμο δεν δίδεται πίσω με το στυλό, με συμφωνία. Ο δεύτερος που και η Ρωσία μάλιστα κερδίζει και από τις οικονομικές εξελίξεις. Παρά τις επιπτώσεις που έχει υποστεί από τα διάφορα εμπάρκο που τις επευλήθησαν, τούτης φαίνεται ότι είναι κερδισμένα. Αυτή τη στιγμή η Ρωσία, σύμφωνα με την Παγκόσμια Τράπεζα, είναι η 4η οικονομική δύναμη στον κόσμο. Λοιπόν, έχει ανέβει. Και έχει ανέβει το βιωτικό της επίπεδο. Ποιος άλλος κερδίζει? Κερδίζει η Αμερική. Αυτή τη στιγμή τα αμερικανικά εργοστάσια, δηλαδή αυτό που αποκαλείται στρατιωτικό βιομηχανικό σύμπλεγμα, τα εργοστάσια της Αμερικής έχουν ξεπουλήσει τα πάντα. Ένα παράδειγμα να σας πω, παραδείγματος χάρη στα βλήματα πυροβολικού 155 χιλιοστών που η Δύση δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις του πολέμου και παρόλο που έχουν δώσει πάρα πολλές χώρες της Δύσης αυτά τα βλήματα του πυροβολικού, εντούτοις δεν μπορεί να ανταποκριθεί η Δύση διότι δεν έχει την πολεμική δυνατότητα, τη βιομηχανική δυνατότητα που έχει η Ρωσία. Με αποτέλεσμα, αν παραγγείλεις βλήματα πυροβολικού σήμερα θα τα πάρεις μετά από 7 χρόνια, το 2031. Άρα λοιπόν, ενώ η Ρωσία έχει μετατρέψει την αμυντική της βιομηχανία σε πολεμικής μορφής βιομηχανία, λόγω της Σοβιετικής Ένωσης που είχε μεγάλα εργοστάσια κλπ. Και μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτόν τον πόλεμο. Κερδίζει λοιπόν, όπως είπαμε, Ρωσία και Αμερική και ερχόμαστε ποιοι χάνουνε. Πρώτα χάνει η Ουκρανία, η οποία καταστρέφεται σαν χώρα. Και όχι μόνο αυτό, φαίνεται ότι θα διαμελιστεί και θα χάσει κάποια κομμάτια. Το ποια είναι αυτά? Το μόνο που βλέπουμε είναι αυτά που έχουν καταλάβει οι Ρώσοι μέχρι στιγμής, Κριμαία, Ντονμπάς και αυτές τις 4 Σαπορίζια και αυτές τις 4 περιοχές που έχουν καταλάβει. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει με την εξέλιξη του πολέμου, αν θα καταλάβουν και την περιοχή του Χαρκόβου ή αν πάνε και μέχρι την Οδυσσό, θα δούμε. Και υπάρχει κίνδυνος, έχει ανοίξει όρεξη και γειτονικών κρατών, όπως είναι της Πολωνίας, που θέλει την περιοχή εκεί της Γαλλικίας, το Λβίβ, διότι ανήκει μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο, ανήκει στην Πολωνία. Ο Στάλιν τα μοίρασε έτσι, και στην Ουκρανία και στη Ρουμανία, που διεκδικούν κάποια εδάφη.
Θα γίνει έτσι. Υπάρχουν χάρτες που το δείχνουν. Ακόμα δεν είμαστε σίγουροι. Εγώ θεωρώ ότι εκείνο που έχει χάσει η Ουκρανία είναι σίγουρα τα εδάφη τα οποία έχει πάρει η Ρωσία. Γιατί αυτά τα εδάφη και γιατί συνεχίζεται ο πόλεμος? Να απαντήσω και αυτό το ερώτημα. Ξέρετε, η Αμερική έχει αντιληφθεί ότι ο μεγαλύτερος κίνδυνος και εχθρός της είναι η Κίνα. Και ήθελε να αποδυναμώσει τη Ρωσία για να μην κάνει μια συμμαχία με την Κίνα, να τελειώσει με τη Ρωσία για να ασχοληθεί με την Κίνα. Αυτό θεωρούσαν οι στρατηγιστές της Αμερικής. Επέτυχε το αντίθετο. Να συσπυρώσει τη Ρωσία με την Κίνα και όχι μόνο αυτό, να έρθουν και άλλες μεγάλες δυνάμεις όπως είναι η Ινδία, όπως είναι η BRICS, όπως είναι η Βραζιλία κλπ. Με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί αυτό που αποκαλούμε σήμερα ο Παγκόσμιος Νότος, η οποία είναι μια hyperpower, μια υπερδύναμη μοναδική στην ιστορία της ανθρωπότητας, η οποία είναι μεγαλύτερη από τη συλλογική Δύση και σε προσωπικό και σε ανθρώπινο δυναμικό και οικονομικά και στρατιωτικά. Άρα οι Αμερικανοί με αυτή την άφρονα πολιτική και την επιμονή τους να συνεχίζεται ο πόλεμος στην Ουκρανία έχουν επιτύχει να δημιουργηθεί ένας αντίπαλος συνασπισμός που είναι πάρα πολύ επικίνδυνος πλέον αν υπάρξει αντιπαράθεση. Μην ξεχνάμε ότι η Ρωσία είναι η μεγαλύτερη πυρηνική δύναμη στον κόσμο. Δεν μπορεί να χάσει μια πυρηνική δύναμη που έχει στο δόγμα της την εξής αρχή, ότι αν κινδυνεύσει το έδαφος μας θα κάνουμε χρήση πυρηνικών όπλων. Η στάση μας ως Ελλάδα και ως Ευρώπη, σύμφωνα με τις μελέτες του ΕΛΙΣΜΕ, στρατηγικά, ποια θα πρέπει να είναι? Και θα ήθελα να μου απαντήσετε και για το θέμα της Ουκρανίας και χωρίς να αναλύσουμε σε βάθος το θέμα στο Ισραήλ και τις ευρύτερες περιοχές, διότι πραγματικά ώρα με την ώρα αλλάζει η κατάσταση σε εκείνη την περιοχή. Συνεπώς θα θέλαμε να μας πείτε συνοπτικά και επί της ουσίας στα δύο αυτά μέτωπα πώς στεκόμαστε. Η Ελλάδα σωστά έπραξε στην αρχή και καταδίκασε την εισβολή της Ρωσίας, διότι πέραν το ότι έχουμε μια εισβολή μιας κρατικής οντότητας εναντίον ενός άλλου ελεύθερου κράτους, εμείς έχουμε και ένα θέμα που μας καίει συνεχώς και επί 50 χρόνια, είναι η πληγή μας. Είναι το θέμα της Κύπρου. Τι περισσότερο έκανε η Ρωσία από ό,τι έκανε η Τουρκία το 1974. Εισέβαλε σε μια ανεξάρτητη χώρα όπως είναι η Κύπρος και μέχρι τώρα 50 χρόνια κατέχει το 37%, περίπου το 1 τρίτο της Κύπρου. Και όχι μόνο δεν φεύγει, αλλά αντιθέτως απειλεί να πάρει και το υπόλοιπο. Όχι μόνο δεν συμμορφώνεται με τις αποφάσεις του ΟΗΕ, αλλά αντιθέτως κάνει δικές της θεωρίες, δύο κράτη και ούτω καθεξής. Λοιπόν, εμείς έπρεπε να καταδικάσουμε και έπρεπε να σταθούμε στο πλευρό της Ευρώπης. Εκείνο το οποίο εμένα η άποψή μου είναι διαφορετική από την επικρατούσα στάση, είναι ότι δεν έπρεπε να στείλουμε οπλικά συστήματα και πυρομαχικά στην Ουκρανία. Να παρασταθούμε στην Ουκρανία με οποιοδήποτε τρόπο, δηλαδή ανθρωπιστική βοήθεια, φαρμακευτική βοήθεια, να καλέσουμε τους Ουκρανούς πρόσφυγες να έρθουν στην Ελλάδα, να τους βοηθήσουμε, τραυματίες και ούτω καθεξής, αλλά τα όπλα δεν μας περίσσευε ούτε σφαίρα. Γιατί? Διότι εμείς έχουμε έναν εχθρό, τον προαιώνιο εχθρό, και ένας είναι ο προαιώνιος εχθρός στη Τουρκία, η οποία μας απειλεί συνεχώς, ημέρα και νύχτα. Και μάλιστα μας λέει ότι θα έρθουμε και κάνα βράδυ ξαφνικά. Άρα λοιπόν σε αυτό έχουμε κάνει λάθος. Διότι αν είναι να βοηθήσεις, όταν βοηθάς κάποιον με όπλα, συμμετέχεις στην κρίση, συμμετέχεις στον πόλεμο. Άρα κάνεις εχθρό την άλλη πλευρά. Δεν θα έπρεπε η Ελλάδα με κανέναν τρόπο να βοηθήσει ούτε τη μία πλευρά ούτε την άλλη. Να κάνουμε αυτό που είχε πει ο πρώην πρωθυπουργός του Ισραήλ, ο Ναφτάλι Μπένετ, όταν το ζήτησε ο Ζελένσκι όπλα, λέει: δεν θέλω να συμμετάσχω στον πόλεμο, θέλω να συμμετάσχω στην ειρηνευτική διαδικασία που θα ακολουθήσει. Λοιπόν, αυτό έπρεπε να κάνουμε κι εμείς. Υπάρχει περιθώριο να κάνουμε αυτή τη στιγμή, από τη θέση που βρισκόμαστε, αυτό το ρόλο? Όχι. Το χάσαμε αυτό το ρόλο. Όταν στέλνεις όπλα και σκοτώνεται η άλλη πλευρά, δεν σου εμπιστευτεί το ρόλο. Εμένα το όνειρό μου θα ήταν η Ελλάδα να συμμετέχει σε μια τέτοια ειρηνευτική διαδικασία και μπορούσαμε να το κάνουμε, κυρία Αργύρη, αυτό το πράγμα, διότι μιλάμε για δύο ορθόδοξα κράτη, ομόδοξα κράτη, η Ουκρανία και η Ρωσία που πολεμάνε αυτή τη στιγμή. Προσπάθησε να το κάνει η Τουρκία ένα Ισλαμικό κράτος και παραλίγο το επιτύχουνε το 22. Δεν θα μπορούσε να το κάνει η Ελλάδα που είχε 150.000 Έλληνες στην Ουκρανία? Είχε. Παλαιότερα αυτές οι περιοχές είναι ρωσικές. Με τη Ρωσία που είχαμε σχέσεις ομόδοξου κλπ. Ομόδοξες και άλλες φιλικές σχέσεις, μπορούσαμε να το κάνουμε. Και τι καλύτερο είναι να επιτευχθεί, να συμβάλλει η Ελλάδα να γίνει ειρήνη μεταξύ αυτών των χριστιανικών κρατών και να έρθουν εδώ στην Ελλάδα και να υπογράψουν μια συμφωνία ειρήνης στους Δελφούς ή στην Ακρόπολη. Τι φοβερό θα έλεγε η συμφωνία των Δελφών. Λοιπόν,
Χάσαμε αυτή την ευκαιρία και γι' αυτό με στενοχωρεί. Αφενών μεν αδυνατήσαμε τις ένοπλες δυνάμεις μας, αφετέρου δε κάναμε εχθρό και μια δύναμη τη Ρωσία, η οποία έχει συμβάλει στο παρελθόν στην ανεξαρτησία της Ελλάδος. Να θυμίσω ορισμένες συμφωνίες που έχουν γίνει. 1826, μάλλον πριν ήταν η συνθήκη του Κιτσούκ Καναρτζή, το 18ο αιώνα, όπου αναπτύχθηκε ο ελληνικός στόλος. Η Ρωσία μετά από έναν νικηφόρο πόλεμο εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας επέβαλε έναν όρο στο Σουλτάνο: όποιο πλοίο έχει τη ρωσική σημαία μπορεί να κυκλοφορεί παντού. Έτσι αναπτύχθηκε το ελληνικό ναυτικό, το οποίο βοήθησε πάρα πολύ τον αγώνα. Πάμε κατά τη διάρκεια του αγώνα. Πέραν του ότι μας βοήθησε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας τότε, ο Καποδίστριας, και δεν μας την έπεσε, συγγνώμη για την λαϊκή έκφραση, η Ιερά Συμμαχία να μας τσακίσει όπως έκανε στην Ιβηρική Χερσόνησο, το 1826, στη μυστική συμφωνία της Αγίας Πετρούπολης, ετέθηκε για πρώτη φορά το ελληνικό ζήτημα. Η λέξη Ελλάς δεν είχε ακουστεί. Τι θα γίνει με την Ελλάδα? Μεταξύ Ρωσίας, Αγγλίας και μετά μπήκε και η Γαλλία. Το 1827 έχουμε την αμαχία του Ναβαρίνου, όπου καταναμάχησαν οι τρεις αυτές μεγάλες δυνάμεις τον στόλο του Ιμπραήμ και τον κατετρόπωσαν. Το 1829 έχουμε τη Συμφωνία της Ανδριανοπόλεως, όπου ο Τσάρος επέβαλε στο Σουλτάνο να αποδεχτεί την αυτονομία της Ελλάδος, άρα την ανεξαρτησία. Και μετά έχουμε το 1830 την Συμφωνία, το πρωτόκολλο του Λονδίνου, και το 1832 πάλι από τις τρεις δυνάμεις Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, και το 1842 μας επιβάλλαν και το καθεστώς, γιατί είχαν δολοφονήσει τον Καποδίστρια. Μόνο αυτά να αναφέρω, ήταν αυτοί οι οποίοι βάλαν τη σφραγίδα για την ανεξαρτησία της Ελλάδος. Δεν θα έπρεπε να εμπλακούμε εναντίον της Ρωσίας και θα έπρεπε να βοηθήσουμε την Ουκρανία, αλλά να μην στείλουμε πολεμικό υλικό στην Ουκρανία για να χτυπήσει τους Ρώσους. Αυτό εμένα είναι δική μου άποψη και νομίζω θα μας κρίνει η ιστορία. Και το λέω αυτό, κυρία Αργύρη, γιατί έχουμε και ένα προηγούμενο. Το 1919 στείλαμε στην Κριμαία και στην περιοχή εκεί 2 μεραρχίες που πολεμήσανε εναντίον των Πολσεβίκων, υπέρ των Λευκών, δηλαδή του Τσάρου. Ιτήθηκαν οι δυνάμεις αυτές, η Γαλλία, η Ελλάδα κλπ. Που στείλαμε, και αυτό δεν μας το συγχώρησε ο Λένιν και βοήθησε τον Μουσταφά Κεμάλ, με αποτέλεσμα να χάσουμε τη Μικρά Ασία. Τώρα θα χάσουμε κάτι? Το ερώτημά μου, μακάρι όχι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω αντίστοιχα και για το άλλο μέτωπο, στο Παλαιστινιακό Ισραηλινο-Παλαιστινιακό, που ακόμα και που ιστορικά έχουμε καλές σχέσεις και με τις δύο πλευρές, και που βλέπουμε και η Τουρκία το παιχνίδι που παίζει, το επικοινωνιακό μέχρι αυτό το στάδιο. Σε αυτό το επίπεδο, σε αυτό το πεδίο, εμείς μπορούμε να παίξουμε αξιοποιώντας το υπόβαθρο, το ιστορικό που έχουμε και με τους δύο λαούς, κάποιο θετικό ρόλο στην έκβαση του ζητήματος, ή θα πρέπει να ταχθούμε να φαντώνουμε τη μία ή την άλλη πλευρά? Από τότε που ήμουν στο Ισραήλ, υποστήριζα και στις αναφορές μου ότι πρέπει η Ελλάδα να παίξει τον έντιμο ενδιάμεσο μεταξύ των δύο πλευρών και να προσπαθήσει να συμβάλλει στη δημιουργία μιας ειρήνης, τη δημιουργία δύο κρατών, όπως πιστεύω εγώ ότι είναι εφικτό να γίνει, ώστε τα δύο αυτά κράτη να σταματήσουν αυτή την πολεμική διαμάχη που έχουν επί δεκαετίες, θα έλεγα, για να μην πάμε και πιο πίσω στο 19ο αιώνα, που από τότε ξεκίνησε όλο το κακό. 20ος αιώνας περισσότερο και τώρα στην 21ο που είμαστε. Θα μπορούσαμε, τον χάσαμε αυτό το ρόλο από μη καλή πολιτική που κάναμε. Δηλαδή χάσαμε τους Παλαιστίνιους και γενικά τον αραβικό κόσμο, όχι όπως ήμασταν παλαιότερα. Πρέπει να έχουμε σχέση με το Ισραήλ, και καλά κάνουμε και έχουμε πολύ καλές σχέσεις με το Ισραήλ, αλλά έπρεπε να καλλιεργούσαμε ταυτόχρονα και να μην χάσουμε τις καλές σχέσεις που είχαμε με τους Παλαιστινίους. Με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή οι Παλαιστίνοι να στηρίζονται μόνο στην Τουρκία, να τρέχουν προς βοήθεια στην Τουρκία. Είδαμε όταν έγινε η διακήρυξη, όταν υπέγραψε ο Ερντογάν το διάταγμα να γίνει Αγιά Σοφιά Τζαμί, οι Παλαιστίνοι πανηγυρίζαν υπέρ αυτού του διατάγματος. Και όταν ο Ερντογάν μπήκε στην Αγιά Σοφιά με το σπαθί για να κάνει τζαμί, δίπλα το ξέρετε ποιον είχε? Τον Μαχμούντ Αμπάς, τον πρόεδρο της Παλαιστινιακής Αρχής. Λοιπόν, αυτά δεν είναι καλά βήματα. Και επίσης, και δεν είναι καλή στάση από την Παλαιστινιακή πλευρά. Και επίσης, όταν αναφέρονται για την Κύπρο, μιλάνε και αυτοί, όπως λένε οι Τούρκοι, η Νότια Ελληνική Διοίκηση. Ενώ είναι η Κύπρος, αναγνωρισμένη από τον ΟΗΕ κλπ. Αυτά χάσαμε το ρόλο. Τώρα, σε αυτόν τον πόλεμο, τον ξεκίνησε η Χαμάς. Μία
εξτρεμιστική τρομοκρατική οργάνωση σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Αμερική και όλο τον δυτικό κόσμο. Η Χαμάς είναι τρομοκρατική οργάνωση γιατί στο καταστατικό της μέσα λέει ότι σκοπός λέει, είναι να υψώσουμε λέει, την Ισλαμική σημαία σε όλη την Παλαιστίνη και να εξοντώσουμε το σιωνιστικό μόρφωμα. Τώρα το έχουν πάρει πίσω, μιλάνε για κάτι άλλο, αλλά αυτό είναι το καταστατικό της, δεν το έχουν αλλάξει ακόμη. Λοιπόν, κάτι μικροαλλαγές κάνανε, αυτό πιστεύουν. Και δυστυχώς αυτή η ιδεολογία της Χαμάς έχει βρει και ανταπόκριση ιδίως στους κατοίκους της Γάζας, όχι σε όλους, σε ένα ποσοστό αυτών. Και ξεκίνησε όλο αυτό το μακελιό που γίνεται τώρα, όλη αυτή η σφαγή, από την 7η Οκτωβρίου που είχαμε μια φρικτώδη επίθεση της Χαμάς εναντίον απλών Ισραηλών πολιτών, οι οποίοι μπήκαν στα σπίτια, τους σφάξανε, τους βιάσανε, τους κάψανε κλπ. Και πήραν και 250 αιχμαλώτους. Αυτό το οποίο έκανε το Ισραήλ ήταν να αντιδράσει με εισβολή. Τώρα θα πει κάποιος, ήταν ακραίες καταστάσεις αυτές που αυτό, διότι έχουμε λέει περίπου 40.000 νεκρούς σύμφωνα με τις αρχές της Γάζας, ενώ από την Ισραηλινή πλευρά έχουμε μερικές χιλιάδες. 1.500, 2.000, ακόμα τα νούμερα δεν είμαστε σίγουροι. Αλλά θα έλεγα το εξής. Ξέρετε, λέει ο Κλαούζεβιτς ότι ο πόλεμος, λέει, είναι μια συνεχής πράξης βίας, όπου η κάθε πλευρά προσπαθεί να επιβάλλει τη δική της άποψη. Και λέει πάλι ο Κλαούζεβιτς, όταν ο πόλεμος αρχίσει, δεν υπάρχουν όρια. Άρα αυτά που λένε ορισμένη αναλογία, όταν πολεμάς, κυρία Αργύρη, βρέθηκα σε 2 πολέμους, εκεί δεν εξετάζεις ότι σκοτώσανε 10 από τη δική μου πλευρά, πρέπει να σκοτώσω 11 εγώ και τελειώνω. Εκεί πλέον είναι ο θάνατός σου η ζωή μου. Ο πόλεμος είναι η σκληρότερη μορφή που υπάρχει στην κοινωνία των ανθρώπων και δυστυχώς δεν υπάρχουν όρια να σταματήσουν ή να επιβάλλουμε όρια. Απλώς υπάρχουν κάποια όρια σε ό,τι αφορά κάποια εγκλήματα, δηλαδή δεν μπορεί να χτυπάς αμάχους, είναι έγκλημα πολέμου, δεν μπορεί να χτυπάς νοσοκομεία και ούτω καθεξής. Αλλά αυτά θα τα δούμε μετά τη λήξη του πολέμου και αν τεκμηριωθούν, όπως είδαμε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που έγινε η δίκη της Νιρεμβέργης και δικαστήκανε αυτοί οι οποίοι δικαστήκανε για τα εγκλήματα πολέμου. Λοιπόν, είναι ένας πόλεμος ο οποίος δυστυχώς δεν έχει τελειώσει εδώ και 10 μήνες. Υπάρχει προοπτική ακόμη. Δεν υπάρχει επαφή μεταξύ των δύο πλευρών για κατάπαυση πυρός, για συμφωνία. Όλο το συζητάνε και όλο δεν βρίσκουν λύση. Και όχι μόνο αυτό. Βλέπουμε και ότι το Ισραήλ πολεμάει σε 3 μέτωπα. Πολεμάει και στον βορρά με την Χεσμολάχ και θα πούμε τι είναι αυτή, όπως και στην Ερυθρά θάλασσα με τους Χούτι. Όλοι αυτοί που ανέφερα είναι οι proxy powers, αυτό που λέγεται το άξονα της αντίστασης. Με κέντρο και επικεφαλή στο Ιράν, με πληρεξούσιους την Χαμάς, τη Χεσμολάχ, τους Χούτι, αλλά και τους Σιήτες της Συρίας και του Ιράκ, οι οποίοι αντιτίθενται σε αυτή την πολιτική που προσπαθήσανε να κάνουν, δηλαδή τα αραβικά κράτη με το Ισραήλ, τη συμφωνία του Αβραάμ. Από ό,τι λέγεται, ήταν έτοιμο η Σαουδική Αραβία και το Ισραήλ, ήταν έτοιμοι να υπογράψουν τη συμφωνία του Αβραάμ που θα άλλαζε το χάρτη της Μέσης Ανατολής. Και γι' αυτό το Ιράν, από ό,τι γράφεται από πάρα πολλούς αναλυτές, έδωσε την εντολή στους proxy power, ιδίως στη Χαμάς, να ξεκινήσει αυτή η μεγάλη σφαγή. Είναι τεράστια στα πλαίσια μιας εκπομπής να αναλύσουμε αυτά τα θέματα σε βάθος. Είναι μια εκπομπή μόνη της. Ναι, το καθένα από τα θέματα είναι μια εκπομπή μόνη της. Οπότε θα θέλαμε, πριν κλείσουμε και για να κλείσουμε με κάποιο αισιόδοξο μήνυμα, γιατί δεν ξέρω αν συμφωνείτε, το να αναλύουμε μόνο το πρόβλημα δεν φέρνει κάποιο όφελος στο τέλος. Θα θέλαμε την άποψή σας και την άποψη του Ελισμέ σε 2 ακόμα σημεία. Αρχικά, στο θέμα που θίξατε εσείς πριν, στο θέμα του πατριωτισμού, ως αντίποδα ενός μικροειδεατισμού που επικρατεί σε μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας. Ποιο είναι το ωφέλιμο, κατά την άποψή σας, ποιο είναι το λογικό, το πρακτικό και το αντικειμενικό? Να θεωρούμε ότι είμαστε πολύ μικροί, άρα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, ή να κάνουμε μονίμως κριτική σε πράγματα στα οποία βρίσκουμε αντιπατριωτικό, αλλά δεν υπάρχει λύση? Ποιος είναι πραγματικά ο υγιής πατριωτισμός? Εγώ θεωρώ κανένα από τα δύο. Ο υγιής πατριωτισμός, καταρχάς η Ελλάδα δεν είναι μικρή χώρα, είναι μεγάλη χώρα, είναι τεράστια χώρα. Η πολιτιστική ταυτότητα είναι μεγαλύτερη σε όλο τον κόσμο. Ο Μιτεράν κάποτε έλεγε στον Ανδρέα Παπανδρέου ότι εγώ δεν θα έκανα τίποτα, λέει, στην πολιτική, αν δεν χρησιμοποιούσα πρώτα τον πολιτισμό, που εσείς έχετε τεράστιο, λέει. Άρα λοιπόν η Ελλάδα, με τη συνδρομή και τη συμβολή που έχει δώσει από τον ελληνικό πολιτισμό, θα έπρεπε να το χρησιμοποιεί συνεχώς. Πρώτον αυτό. Δεύτερον,
υγιείς. Δεν είμαστε μικρή χώρα. Είμαστε σε μια περιοχή που έχει στρατηγική σημασία. Να το πω λίγο γεωπολιτικά για να καταλάβω. Αν δούμε την υδρόγεια σφαίρα, θα δούμε σύμφωνα με τη γεωπολιτική η παγκόσμια νήσος αποτελείται από την Ευρώπη, την Ασία και την Αφρική. Αυτό λέγεται παγκόσμια νήσος. Αυστραλία και Αμερική είναι μακράν. Κοίτα μακράν. Όχι όπως η Κύπρος. Λοιπόν, η Κύπρος κοίται πάρα πολύ κοντά, ασχέτως αν κάποιοι θεωρούν ότι κοίται μακράν. Λοιπόν, αν δούμε λοιπόν από πάνω, προβολικά έτσι, άμα δούμε από πάνω, θα δούμε ότι το κέντρο της παγκοσμίου νήσου είναι η Ανατολική Μεσόγειος. Λοιπόν, η Ανατολική Μεσόγειος ξεκινάει από τη Σικελία. Έτσι. Το κέντρο λοιπόν του κέντρου της Ανατολικής Μεσογείου είναι το κέντρο του παγκοσμίου νήσου είναι η Μεσόγειος. Το κέντρο του κέντρου της Μεσογείου είναι η Ανατολική Μεσόγειος και το κέντρο του κέντρου του κέντρου είναι το Αιγαίο με την Κρήτη. Λοιπόν, και αυτό είναι το στρατηγικότερο σημείο του πλανήτη. Γιατί από εκεί, ξέρετε, το Αιγαίο ελέγχει τους κυριότερους εμπορευματικούς οδούς του κόσμου. Δηλαδή, γιατί ελέγχει 3 υπήρους και ελέγχει 3 choke points που λένε στην γεωπολιτική, δηλαδή 3 στενά. Τα στενά του Βοσπόρου, τα στενά του Σουέζ και τα στενά του Γιβραλτάρ. Διόρυγα του Σουέζ και του Γιβραλτάρ. Άρα λοιπόν η γεωπολιτική αξία της Ελλάδος είναι η υψηλότερη στον κόσμο. Εμείς δεν το έχουμε καταλάβει. Οι Τούρκοι το καταλάβανε. Γι' αυτό μιλάνε για γαλάζιες πατρίδες. Θέλουν να πάρουν το μισό Αιγαίο για να ελέγχουν το κέντρο του κέντρου του κόσμου. Λοιπόν, εμείς δεν το καταλάβαμε. Τι έπρεπε να κάνουμε? Κατά την άποψή μου, θα έπρεπε να δημιουργήσουμε αποτροπή, αυτό που είπαμε προηγουμένως. Δηλαδή, η αποτροπή συνίσταται από 3 στοιχεία. Συνίσταται από την πολιτική βούληση, από τη στρατιωτική ισχύ και από την αξιόπιστη αντιμετώπιση κάθε απειλής. Δηλαδή, αν δεν έχεις μια ηγεσία η οποία δεν θέλει πόλεμο και το διακηρύσει μάλιστα, αυτό δεν διακηρύσσεται ποτέ ότι δεν θέλεις πόλεμο, δεν πάει να έχεις 1000 αεροπλάνα και 500 πλοία, άμα τα χρησιμοποιήσεις, θα τα έχεις εκεί και θα τα καμαρώνεις. Απ' την άλλη μεριά, αν δεν έχεις στρατιωτική ισχύ και πολιτική βούληση να υπάρχει, θα οδηγηθούμε σε καταστροφή. Και το τρίτο είναι η αξιόπιστη αποτροπή, η αξιόπιστη αντιμετώπιση. Όταν παρουσιάζεται μια πρόκληση, πρέπει να την αντιμετωπίζεις και να την τελειώνεις. Πρόσφατα είχαμε αυτό το γεγονός, το απαράδεκτο που έγινε στην Κάσο, όπου οι Τούρκοι μας επιβάλανε στην ελληνική ΑΟΣ, καθορισμένη με την Αίγυπτο και κατατεθειμένη στον ΟΗΕ, μας επιβάλανε να φύγουμε, να τελειώσει το Ιταλικό πλοίο της έρευνες, διότι λέει, άκουσαν, ότι είναι δική της φελοκρηπίδα και υπάρχει και η τουρκουλιβική, το μνημόνιο που δημιουργεί ΑΟΣ, τα οποία είναι, εμείς λέμε, είναι παράνομα κλπ. Ό,τι και να είναι βέβαια αυτά. Τα αντιμετωπίζεις δια της ισχύως όταν δεν παίρνεις απολόγια. Άρα λοιπόν, εγώ θα έλεγα ότι η Ελλάδα είναι μεγάλη χώρα και ότι πρέπει να έχουμε ισχυρή αποτροπή και να μην επιτρέπουμε το κακό να διευρύνεται. Διότι φτάσαμε μετά τα Ήμια ή να πω μάλιστα μετά την Κύπρο, η Ελλάδα που ήταν κυρίαρχος χώρα, αυτή τη στιγμή να μικραίνει στις θάλασσες, να μικραίνει στην πολιτική, να μικραίνει στη γεωπολιτική αξία της. Όταν οι Τούρκοι δεν επιτρέπουν πουθενά να γίνουν έρευνες κλπ. Σε δικές τους περιοχές, τότε τι δεν μικραίνει η γεωπολιτική σου αξία, μικραίνει η πολιτική σου. Έχετε ήδη απαντήσει στο μισό από το ερώτημα που προετοίμασα για την ολοκλήρωση αυτής της συνέντευξης. Έχετε πει στο χαιρετισμό σας στο Ελισμέ, στον ιστότομο του Ελισμέ, την εξής φράση: «Μια χώρα δίχως εθνικούς σκοπούς και εθνική στρατηγική μοιάζει με πλοίο που ταξιδεύει αενάως γιατί δεν γνωρίζει τον προορισμό του». Αυτό είμαστε ένα καράβι χωρίς προορισμό? Θέλω να πιστεύω ότι δεν είμαστε. Έχει ο ελληνισμός στο σύνολό του, και δεν μιλάω μόνο για τη χώρα, μιλάω και για την Κύπρο, μιλάω και για την ομογένεια, ο ελληνισμός είναι μεγαλύτερος από τα όρια της χώρας μας. Έχουμε κάποιον ιστορικό ρόλο να επιτελέσουμε, δηλαδή μπορούμε να ξαναγράψουμε ιστορία, ή είναι αυτό μια ουτοπία που τη λέμε για να νιώθουμε καλά? Όχι, δεν είναι. Μπορούμε με κατάλληλες ηγεσίες και να πάρουμε αποφάσεις τέτοιες ώστε να μην είμαστε οι δεδομένοι των συμμάχων, θα έλεγα εγώ, ή κάποιων άλλων δυνάμεων, να μην είμαστε δεδομένοι, διότι αυτό δείχνει αδυναμία και υποτέλεια. Και ξέρετε, οι μεγάλες δυνάμεις εκτιμούν μια δύναμη
όσο μικρή ή μεγάλη κι αν είναι, όταν έχει άποψη, όταν έχει αρχές, όταν έχει εθνική στρατηγική. Ξέρουν οι άλλοι ποιες είναι οι θέσεις σου. Όταν λοιπόν τις θέσεις σου τις παραβιάζεις ή όταν δεν έχεις καθόλου εθνική στρατηγική, είναι αυτό που λέμε στο Ελισμέ. Καράβι που ταξιδεύουμε χωρίς πηξίδα. Πού πάμε? Η Τουρκία έχει, φυσικά έχει. Και μάλιστα εθνική στρατηγική, διεκδικητική το είπα, λοιπόν, και μάλιστα εις βάρος μας. Τι κάνουμε εμείς γι' αυτό? Όταν αυτοί στέλνουν χάρτες στον ΟΗΕ και λένε εδώ είναι η υφαλοκρηπίδα μας, γιατί δεν στέλνουμε εμείς ένα παντάμε και λένε δεν ισχύει αυτό το πράγμα? Θα ήθελα να σας το ρωτήσω αυτό, δεν ξέρω αν μας το επιτρέπει ο χρόνος, αλλά αυτό μας έχει θέσει σε μια πάρα πολύ παράδοξη θέση. Δηλαδή, από τη μία το διεθνές δίκαιο και οι συνθήκες που έχουμε υπογράψει μας επιβάλλουν και μάλιστα επιπροστίμου να ανακηρύξουμε το 12 μίλια και να κάνουμε το θαλάσσιο χωροταξικό. Από την άλλη πλευρά, έχουμε το μεν παράνομο υπαρκτό δε κάζους μπέλι και μας έχει βάλει σε μια στενή θέση. Δηλαδή, χωρίς να κάνουμε, αποφεύγοντας τον πόλεμο, πώς ελισσόμαστε για να επιβάλλουμε αυτό που είναι και το συμφέρον μας? Θα σας απαντήσω με κάποιες ερωτήσεις οι οποίες είναι τόσο διαφωτιστικές που νομίζω όλοι θα καταλάβουν. Είχε πει ο Τσόρτσιλ πριν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν αποφάσισε να μην υπογράψει, να μην συμμετάσχει σε μια συμφωνία ειρήνης που του είχε πει ο Χίτλερ, λέει ότι λαός που ητάται ξανασηκώνεται. Λαός που παραδίδεται αμαχητή τον διαγράφει ιστορία. Άρα λοιπόν η λέξη πόλεμος θα πρέπει να μην τη διαγράψουμε από το λεξιλόγιό μας και να είμαστε προετοιμασμένοι ακόμα και για το χειρότερο. Αποφευκταίων μεν, αλλά πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Και να είναι προετοιμασμένος ο λαός. Εγώ δεν βλέπω καμία προετοιμασία. Νομίζουμε ότι εμείς ζούμε σε ένα ροζ συννεφάκι. Έλεγε ο συγχωρεμένος ο Μιχάλης ο Κωνσταράκος, όταν είχε πάει στην Ευρώπη και ήταν πρόεδρος της Στρατιωτικής Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν θέλανε ούτε στολές να βλέπουν, λέει, σε εμάς. Κάποια στιγμή έγιναν κάποια πράγματα και μας καλέσανε και νομίζανε, λέει, ζούσανε, λέει, ο συγχωρεμένος ο Μιχάλης, ζούσαμε, λέει, σε ένα ροζ συννεφάκι και νομίζαμε ότι τέλειωσε ο πόλεμος το 1945, λέει. Και δεν θα ξαναγίνει ποτέ πόλεμος στην Ευρώπη. Ήρθε στην Ουκρανία και καταλάβαμε. Λοιπόν, ένα αυτό. Το δεύτερο που θέλω να σας πω, επειδή βλέπω ότι συνεχώς επικαλούμαστε το διεθνές δίκαιο. Το διεθνές δίκαιο μας δίνει το δικαίωμα να κάνουμε κάποια πράγματα. Μάλιστα, ο Μοργκεντάου είπε σε ένας μεγάλος γεωπολιτικός του 20ου αιώνα, λέει, βιώσιμο είναι το κράτος που διαθέτει επαρκή ισχύ για να εφαρμόσει τις πρόνοιες του διεθνούς δικαίου. Τι λέει, κύριε Αργύρη, ο Μοργκεντάου? Λέει ότι, κύριε, όταν έχεις δίκιο, και αυτό το διεθνές δίκαιο είναι με το μέρος σου, έχεις την ισχύ που την εφαρμόζεις. Άρα λοιπόν, όταν σου παραβιάζουν την ΑΟΣ, την υφαλοκρηπίδα, σου παραβιάζουν τον αέριο χώρο, κάνουν υπέρτηση πάνω από τα νησιά, τι κάνεις? Αυτό που μπορεί που σε μια φάση προβλέπει το διεθνές δίκαιο. Προειδοποιείς, κάνεις προειδοποιητικές βολές στη θάλασσα κλπ. Και μετά το βυθίζεις. Το διεθνές δίκαιο το λέει αυτό, όταν σου παραβιάζουν εθνικά και κυριαρχικά δικαιώματα. Άρα λοιπόν και αυτό το θέμα υπάρχει, μπορεί να λυθεί. Και σας είπα ότι για να υπάρχει αποτροπή πρέπει να υπάρχει η βούληση, στρατιωτική ισχύς και αξιόπιστη απάντηση. Το Ισραήλ έχει ένα μότο που λέει πολλαπλάσιο τελεσμένο. Δηλαδή τον χτυπάς με ένα βλήμα, σου απαντάει με 10 βλήματα. Λοιπόν, εμείς δεχόμαστε βλήματα, 10 βλήματα και δεν απαντάμε με κανένα. Άρα πώς θα γράψουμε ιστορία? Με τα όπλα? Η ιστορία πάντα γράφεται με όπλα και όχι με την διπλωματία. Μακάρι να γινόταν με διπλωματία, διότι θα είχε εξαφανιστεί ο πόλεμος. Και σας μιλάει, και το οποίο είναι ό,τι χειρότερο. Μιλάει ένας άνθρωπος που έχει υπηρετήσει 2 πολέμους. Και στη Βοσνία και στο Ισραήλ κάτω. Άρα είναι ό,τι χειρότερο. Και μάλιστα εμείς στρατιωτικοί φοβόμαστε περισσότερο από τους πολίτες ένα πόλεμο, γιατί είναι φρικτό πράγμα. Έτσι. Αυτό θα υπάρξει με την αλλαγή της βούλησης και της εντύπωσης του ελληνικού λαού, αλλά πρώτα απ' όλα της κυβέρνησης, της εκάστοτε υπεύθυνης κυβέρνησης της χώρας, η οποία πρώτον θα προετοιμάσει τις ένοπλες δυνάμεις να είναι ικανές να προασπίζονται τα εθνικά κυριαρχικά δικαιώματα, και δεύτερον το λαό με πολλούς τρόπους. Για τις ένοπλες δυνάμεις, εδώ μια και μου δίνεται ευκαιρία να πω το εξής. 9 μήνες θητεία που έχουμε είναι κοροϊδία, δεν είναι θητεία. Το έχει πει ένας πρώην αρχηγός του γερμανικού στρατού. Θα έπρεπε κατ' εμάς, στο Ελισμέ, και το έχουμε γράψει και στις μελέτες μας κλπ. Πρώτον, η θητεία να γίνει στα 18 χρόνια. Διότι όταν ξεφύγει ο άλλος, πάει στα πανεπιστήμια, μας έρχεται 30 χρονών. 30 χρονών, διδάκτορες, το ένα το άλλο. Δεν είναι στρατιώτης όπως θα θέλαμε να είναι.
18 χρονών, όπως είναι στο Ισραήλ, στην Κύπρο και σε άλλα κράτη. Αν δώσεις εξετάσεις και περάσεις στο πανεπιστήμιο, όταν θα απολυθείς, δεν τη χάρεις τη θέση σου. Πρώτον, 18 χρονών. Δεύτερον, άντρες και γυναίκες. Οι άντρες 18 μήνες τουλάχιστον, για να έχεις ένα στρατό ο οποίος να είναι ικανός και να έχει επάνδρωση πάνω από το 60-70% και όχι όπως τώρα που είναι πολύ πιο κάτω, δεν θέλω να πω τα νούμερα, αλλά και οι γυναίκες να κάνουν υπηρεσίες γραφείου να μην χρησιμοποιούνται οι άντρες. Και όχι μόνο αυτό, να μπορούν για την αυτοπροστασία τους. Το τρίτο που πρέπει να γίνει, είπαμε, στράτευση στα 18, άντρες και γυναίκες, 18 μήνες θητεία για τους άντρες, 10-9 για τις γυναίκες και από εκεί και πέρα εκπαιδεύσεις, να έρχονται σαν επίστρατοι, που δεν έρχεται κανένας τώρα. Υπάρχει νομοθεσία που λέει θα πας στο δικαστήριο, δεν πάει κανένας. Με αποτέλεσμα να μην υπάρχει η επαφή με το στρατό και η εκπαίδευση όσο μεγαλώνεις. Αυτά είναι τα βασικά. Το άλλο έχει σχέση με την οικονομική κατάσταση της χώρας. Θα έπρεπε, επειδή αυτή τη στιγμή αυτό που έχουμε στην Τουρκία διεξάγεται στη θάλασσα, θα έπρεπε εγώ με το στρατού. Παρ' όλα αυτά λέμε ότι το ναυτικό το έχουμε εγκαταλείψει. Παρά τις 3 μπελαρά που περιμένουμε, να δούμε αν θα έρθουν, μα γίνει καμιά διεθνής κατάσταση, οι Γάλλοι μπορεί να μην τη δώσουν. Έχουν το δικαίωμα, το κάνουν. Θα πούμε θα σου δώσουμε αργότερα. Οι 3 μπελαρά έπρεπε να γίνουν 4, άλλη μία που είχαμε option με την ίδια τιμή, γιατί αν περάσει ο καιρός θα πληρώσουμε ακριβότερα. Συν 4 κορβέτες και συν 4 φρεγάτες να τις κάνουμε αναβάθμιση. Γιατί έχουμε 13 φρεγάτες 40-45 ετών και δεν μπορούν να ανταποκριθούν στα σύγχρονα δεδομένα του πολέμου. Και επαναλαμβάνω, επειδή όλη η διαμάχη στην Τουρκία είναι στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, πρώτα και καλύτερα στο ναυτικό. Και όχι, δώσαμε πολλά λεφτά για την αεροπορία, καλά κάναμε, αλλά θα μπορούσαμε αυτά που είδαμε, παραδείγματος χάρη για τα F-35, δεν είμαι αεροπόρος, αλλά από ό,τι ακούω από τους συναδέλφους και από τους φίλους που λένε ότι θα μπορούσαμε αυτά τα λεφτά μαζί με τα ραφάλ που είχαμε ήταν αρκετά. Θα μπορούσαμε να τα δώσουμε για το ναυτικό και λίγα για το στρατό. Το στρατό τον αφήνουμε τελευταίον. Άρα λοιπόν, πρώτα το ναυτικό να βοηθήσουμε, διότι η Ελλάδα επιβίωσε 3.000 χρόνια από το ναυτικό της. Γι' αυτό και το μότος του ναυτικού λέει μέγατο της θαλάσσης κράτος. Η Ελλάδα έγινε θαλασσοκράτηρα στην αρχαιότητα μέχρι τώρα λόγω του ναυτικού της. Λοιπόν, μην εγκαταλείπουμε το ναυτικό. Αυτά για τις ένοπλες δυνάμεις για να γίνουν πάλι ισχυροί. Θα μου πει κάποιος, φτάνουν τα λεφτά. Φτάνουν τα λεφτά. Αρκεί να γίνει με μέτρο, αρκεί να υπάρχει με διαφάνεια, αρκεί να μην επιτρέπουμε στη διασπάθηση του δημοσίου χρήματος σε άλλες καταστάσεις για την προβολή κάποιων, για την εξυπηρέτηση κάποιων και ούτω καθεξής. Και είμαι σίγουρος ότι αν γίνει και ένα ταμείο εθνικής άμυνας και ο κάθε Έλληνας να δίνει ό,τι έχει από το εισόδημά του και ό,τι θέλει. Ένα 50. Αυτά τα χρήματα να πάνε για την εθνική άμυνα. Έχει γίνει άλλη φορά και είχαμε πολύ καλά αποτελέσματα. Κατά την περίοδο της δικτατορίας του Μεταξά. Υπήρχε αυτό. Και ο ελληνικός στρατός διεξήγαγε λαμπρές ημέρες δόξας κατά τον Ελληνοϊταλικό και τον Ελληνογερμανικό πόλεμο. Υπάρχουν τρόποι. Αρκεί να υπάρχει μια διοίκηση που να δώσει το βάρος σε αυτό το οποίο κατ' εμέ είναι η μεγαλύτερη απειλή. Στην άμυνα και στην ασφάλεια. Διότι η οικονομία μπορεί να βελτιωθεί χωρίς πολλά λεφτά, επιβιώνουμε. Χωρίς πολιτική, επιβιώνουμε. Χωρίς πολιτισμό, πληροφορίες, επιβιώνουμε. Χωρίς άμυνα και ασφάλεια που μας εξασφαλίζουν οι ένοπλες δυνάμεις, κυρία Αργύρη, δεν μπορούμε να επιβιώσουμε με τους αντιπάλους που έχουμε. Μια Τουρκία που εξοπλίζεται ραγδαία και μάλιστα το 70% το κάνει στα δικά της εργοστάσια, στη δική της τη χώρα. Είναι άπειρα τα θέματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ, κύριε Παλτζόη. Ευελπιστούμε σε μια συνέχεια. Ευχαρίστως, πολύ ευχαρίστως και ευχαριστώ για τον χρόνο που μου δώσατε να ακούσει ο κόσμος τα προβλήματα που έχουμε. Παρ' όλα αυτά, εγώ θέλω να στείλω και ένα αισιόδοξο μήνυμα. Εγώ, ξέρετε, τα σίδερα, όπως είπε κάποιος αρχαίος φιλόσοφος, λέει δεν είναι τα τείχη, λέει. Γιατί είπα δεν έχει τύχη αυτή η πόλη. Δεν είναι τα τείχη που προφυλάσσουν μια πόλη. Είναι, λέει, τα στήθη των ανδρών. Άρα λοιπόν και εγώ να πω ότι εγώ στηρίζομαι στην ψυχή του Έλληνα, η οποία είναι πολλαπλασιαστής ισχύως, έστω και με λιγότερα όπλα και με λιγότερα συστήματα. Λοιπόν, στην ψυχή των Ελλήνων, εγώ πιστεύω, όταν θα χρειαστεί η δύσκολη στιγμή, όλοι μαζί θα είμαστε μια γροθιά και θα αντιμετωπίσουμε οποιαδήποτε απειλή. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε για την προσοχή και τον χρόνο σας.